Γεια σας λοιπόν. Σήμερα θα κάνουμε το δεν βλέπω δεν ακούω challenge. Οπότε πάμε να αρχίσουμε. Λοιπόν, θα φτιάξουμε muffins. Η Βασιάνα θα έχει ακουστικά. Ναι, η Νικολέτα θα έχει το blindfold. Έχουμε μάσκα, έχουμε τα ακουστικά. Και εδώ έχουμε τα υλικά. Πες περίπου τι θα χρειαστούμε. Θα χρειαστούμε αλεύρι, κόκκος, τέτοιο που λέει, το γράφω. Τριμένη καρύδα, ζάχαρη, λάδι, μπανάνα, αυγά, σοκολάτα, baking powder. Αυτά! Οπότε μπορούμε να ξεκινήσουμε. Έχω στείλει τη συνταγή στην Βασιάνα σε φωτογραφία. Είναι στα δανέζικα. Οπότε πρέπει να μου το διαβάζει στα δανέζικα. Εγώ έβαλα τα ακουστικά. Προς το παρόν ακούω, δεν έχω πατήσει κάτι ακόμα. Αυτή δεν βλέπει. Γιατί δεν βλέπεις ακόμα. Δεν ακούω τίποτα. Υπέροχα, υπέροχα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ξεκινάμε. 2 αυγά. Στο ένα, κάνω το άλλο. Εσύ θα το κάνεις, ναι. Εγώ ένα και εσύ το άλλο. Εντάξει, έλα. Να δεις. Να δεις άμα έχει τσόφλια, πώς λέγονται. Εντάξει. Κράτα το 1 λεπτό. Και φέρει και... Ναι, παρακάτω. 250 γραμμάρια μπουγούν φαγίν. Ζάχαρη. Πού είναι η ζάχαρη? Τι είναι αυτό? Ζάχαρη. Ζάχαρη. Ναι. Έλα. Εδώ. Περίμενε, θα σου πω εγώ. Ρίξε. Σιγά. Ρίξε. Όπα, περίμενε, σιγά ρίχνε τώρα. Θα ζυγίσουμε και δοτάρα. Θα ζυγίσουμε και δοτάρα. Ναι. Άρα θα ρίξουμε τη ζάχαρη εδώ. Ναι. Ωραία. Θες να φέρω κάτι να ανακατεύουμε κιόλας? Ναι, αυτό θέλω να σου πω. Καλό είναι αυτό. Ναι. 200 γραμμάρια βέντεμεϊ. Αλεύρι. 200. Ναι. Και που λέτε παιδιά, η ιδέα της Βασιάνας ήταν όλο αυτό. Ρίξε. 200. Ναι. Όχι. Ρίξε. Περίμενε. Ρίξε. Φτάνει. Τι. Έχει 220 κάτω αυτή τη στιγμή μέσα. Δεν πειράζει. Να τα βγάλουμε. Τα βγάζω εγώ. Ναι, βγάλτε εσύ γιατί να τα ξαναρίξουμε. Αλλά νομίζω η συνταγή έλεγε να τα ανακατέψουμε πρώτα λίγο αυτά. Η συνταγή έλεγε πρώτα να τα ανακατέψουμε. Να τα ανακατέψω. Ναι, ανακάτεψε τα. Ακούγεται πολύ τυχαίο αυτό που κάνει. Έχει άλλο. 50 γραμμάρια κόκοσμελ. Έχω το κόκο στο... Το καρύδα. Ναι. Ή νομίζω έριξε λίγο κάτω. Όλα καλά. Όλα καλά. Μπορείς να πάρεις και ψαρίδι να κάνεις την άκρη, δεν υπάρχει θέμα. Έλα. Τι κόκοσμελ. Κόκκος. Μη. Να το δω. Μία όχι ακόμα. Οκ. Ρίχνω. Ρίχνω. Ξεκινάω. Εγώ ξεκινάω. Φτάνει. Φτάνει. 2 και 1 δεύτερο. Ναι. Κουταλάκι. Μπαγκεβούλφερ. Baking powder. Baking powder.
Πόσο? 2. Θα το βάλεις ή να το βάλω? Βάλε. Και φέρε να βάλω και το μισό. Θα γίνουν τεράστια τα muffins μας. 2 στοντ κάνελ. Α, αυτό το κατάλαβα. Ναι. 2 κουταλάκια του γλυκού κανέλα. Παιδιά, εγώ το σκύλο. Δεν είναι το στήρι μου. Αλλά ναι, εντάξει. Βάζω το ένα. Έκλεισε η κάμερα, περίπου σταμάτησε. Μισό. Αυτό πρέπει να είναι της σούπας. Ναι. Όλοι μαργαρίνες. Α, όχι, αυτό είναι το... λάδι. Λάδι το... Της σούπας. Όχι, το ποτήρι. Α, Το ποτήρι είναι εδώ. Όχι. ρίξε. Κι άλλο. Ναι, Κι άλλο. φτάνει. Ναι. Τώρα θέλει 2 μόντινε μπανάνερ. Να τις ζεώσουμε. Ναι. Το σκαπάκι. Εσύ είπα ότι ήταν ιδέα της Βασιάνας, μου λέει μια μέρα, λέω να κάνουμε βίντεο, μου δώσει τι βίντεο. Και μας ήρθε η ιδέα να κάνουμε αυτό το πράγμα, δεν ξέρω πώς. Ναι. Θες να πάρεις κουτάλι. Θες να πάρεις κουτάλι. Ναι. Τα νέα μας παιδιά, γιατί η Βασιάνα δεν πρόκειται, δεν μπορώ να κάνω συζήτηση. Όχι. Βασιάνα. Βασιάνα. Τι τάξη πας? Τι τάξη πας? Α, πάω Δευτέρα Λυκείου. Εγώ τρίτη λυκείου. Όταν με αφήσατε πήγαινα Ούτε εγώ θυμάμαι. γυμνάσιο. Κι αυτή. Γυμνάσιο, αλήθεια. Αλλά ναι, δεν έχει αλλάξει τίποτα από τότε, μην νομίζετε. Είμαστε ακόμη φίλες. Μόνο μαθήματα, γι' αυτό δεν ανεβάζουμε και βίντεο. Δεν το έχεις κάνει σαν εμετό, φτάνει. Να τα κόψουμε σε κομματάκια. Γράψτε μας στα σχόλια ποιο να είναι το επόμενο μας βίντεο. Ανακάτεψε να φέρω τη σοκολάτα. Κόψαμε τα 40 γραμμάρια στη σοκολάτας, εδώ, off camera. Και θα τα βάλουμε τώρα στα τέτοια. Και Βασιάνα. Α, ευχαριστώ. Τι που πάει. Λοιπόν, έχουμε εδώ και τις φόρμες. Είναι 12. Βάλαμε και cups. Με τις κουμπάρες. Περίμενε τώρα. Όχι, δεν έβαλα. Έριξα λίγο. Το αγαπημένο μου σαλό. Oh, what you getting back? Just keep your eyes on me. Just you're holding back. She said, shut up and dance with me. Λοιπόν, βάλαμε τα cupcakes στο φούρνο και τώρα θα κάνουμε γλάσο. Αυτό είναι πολύ αναλογικά. Είναι αναλογικά. Μου την έστειλες. Δεν έχει σύνταγη αυτό. Πόσο θα βάλουμε. Πόσο πιστεύεις θα χρειαστεί? Βάλε. Να βάλω λίγο νερό. Λίγο. Ανακάτεψε το και δες άμα χρειάζεται κι άλλο. Ρίξε. Και τώρα θα βάλουμε το γλάσο που φτιάξαμε από πάνω. Δεν πρέπει να τα βγάλουμε από εδώ. Ναι, θες. Πού θα βάλουμε όμως? Θα φέρουμε πιάτο, δεν ξέρω. Εγώ δεν σου έφτιαξα έτσι. Σε πιάτο. Εντάξει, άμα έχετε πιάτο, ναι. Κάναμε 12 cupcakes, αλλά μας πέτύχε για άλλο 1-2 cupcakes. Και επειδή δεν είχαμε άλλη φόρμα, θα το βάλουμε σε ένα μακρύ πράγμα τέλος πάντων και μας βγήκε λίγο σαν παντόφλα, σαν πατάτα. Νομίζω βγήκε πολύ καλό, δεν ξέρω. Εδώ. Εδώ στο κέντρο. Εδώ. Βασιάνα είναι θεωρητική κατεύθυνση. Εγώ είμαι θετική κατεύθυνση. Εντελώς αντίθετες. Έχουμε και το Βαγγέλη παραγωγή από πίσω, μας βοήθησε σε όλο το βίντεο. Όπως είπε και η Βασιάνα, πείτε άμα θέλετε να κάνουμε και τα βίντεο. Ακούς πριν. Ακούς. Όχι. Λοιπόν, αυτά είναι τα cupcakes μας. Muffins, πώς τα λέμε? Muffins. Muffins.
Καθώς θα δοκιμάσουμε, άμα πέσουμε κάτω, με φταίνεις. Είναι ακόμη ζεστά. Μην μας κάψουν. 1, 2, 3. Και ο γλάσος. Το γλάσο. Πολύ ωραίο. Και αυτά λοιπόν. Αυτά. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Καλώς συμπληρωθεί, μπορείτε να βρείτε τα link από όλα μας στα social media και τα προσωπικά της κάνετε. Αν μπορείτε να μας ακολουθήσετε. Και αυτά. Τα λέμε την επόμενη φορά. Bye. Δεν θες να ξέρεις τι έχει γίνει. Πίσω! Αγγέλη, φαίνονται νόστιμα. Φαίνονται. Χριστός Παναγία μου. Γεια! Δεν ήμουν έτοιμη. Πήρε μόνος του. Εσένα περίμενε. Ναι, φάει αγάπη μου. Φάει από αυτό. Αυτό είναι για σένα. Το κάνω. Θαύμασέ μας.